Κάτω μωρέ, διακόψεις αλήθεια για να πεις την μπαμπάρα σου. Μεγάλωσες μονάχος σου μέσα στις γειτονιές σου που έπρεπε τα πάντα να προσέχεις. Σε σημάνωσαν τα παθηκεία ώρα και σου λες την αληθική μόνη αγάπη που έχεις. Περάσανε τα χρόνια και παρά τις αλλαγές είσαι ακόμα εκείνο το παιδί παρέχει. Για καμιά φορά ξεχνάει τα λουλούδια στις γιορτές είναι αληθική η μόνη αγάπη που έχεις. Βάω αυτόν δρόμο και εκτιμάω ότι από αυτόν έχει βγει. Είμαι στη γύρα με το σκουίζι νύχτα στην εθνική. Όμως στο σπίτι δεν είναι σπίτι άμα δεν είσαι κι εσύ. Και σε έχει ιδέα στην Ακρόπολη το Airbnb. Δεν είναι υπεργορώνησα για εσάς. Στα συνοικιακά γυράδικα με τις κοινές δρεστίνες. Τις λέσχες του δρόμου που πάνε τσιγάρα οι κουρτίνες. Μέσα στα σπίτια χωρίς ρεύμα που μωρά που σουλάνε. Ότι σταυρό κι αν κουβαλάμε όλοι κάτι αγαπάμε. Δεν μεγαλώσαν όλοι ωραία με διακοπές το χειμώνα. Με οικογενειακά τραπέζια και χρωμάτιστα σεντόνια. Τα παιδικά τους πάρτι είχαν άλλα μπαλόνια. Εγώ γάμω τη φωτάνα μου. Είναι φοβερό ρε φίλε. Γιατί η πόλη μας έχει ανάγκη από νέες ιδέες. Πιστέψαμε. Ονειρευτήκαμε την αναβίωση αυτού του πανέμορφου χώρου. Παραμένει κλειστό, εγκαταλειμμένο. Είμαι ο Δημήτρης Σωτηρόπουλος, ανεξάρτητος Δημοτικός Σύμβουλος Αγίας Βαρβάρας. Ο δικός σας Δημήτρης. Δεν μπορείτε να τον σταματήσετε αυτόν τον τύπο να πούμε.